Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το άνοιγμα μπορείτε να πατήσετε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο φυσικά. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Εγώ το λέω, εγώ τα ακούω. Οκ. Το θέμα είναι κιόλας ότι εγώ το ξέρω. Εγώ το ξέρω πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, τι να πω, δεν ξέρω τι άλλο πρέπει να πω. Και δεν είναι κάτι που το λέω μόνο εγώ. Το λένε όλοι οι συνάδελφοι. Αν ίσχυαν τα αποτελέσματα που κάνουμε στα γενικά ανοίγματα για όλους σας, που μπορεί ένα βίντεο να το δείτε 4, 5, 6, 7, 8.000 άνθρωποι, δηλαδή πώς είναι δυνατόν? Αν ίσχυε αυτό, τότε κανένας δεν θα έκανε προσωπικό άνοιγμα. Δεν υπάρχει λόγος. Όμως όλοι γράφουν ότι κάνουν προσωπικά. Άρα, λοιπόν, σε κάθε περίπτωση κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας ευχαριστεί. Επίσης, για μένα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το να ακούσετε κάτι που σας αρέσει και να το υιοθετήσετε, αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί με έναν τρόπο είναι σαν να βλέπετε με άλλη ματιά κάποια κατάσταση, να είστε πιο αισιόδοξες, πιο κάπως, Και αυτό είναι πολύ πολύ σημαντικό. Οπότε κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει, και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα, και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, δηλαδή πατάτε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας, σας ανοίγει τους χρόνους και από κάτω, λίγο πιο κάτω, είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Και επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς, και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος σε σκέφτεται και βασανίζεται. Ποιος είναι άραγε? Λοιπόν, ένα θέμα που καίει. Επιλέγετε τις πετρούλες μας, δεν θα τις παραμελήσουμε και τις πετρούλες μας, αλλήμονο. Μπορεί να έχουμε κάνει αλλαγές, αλλά ο παλιός είναι αλλιώς, όπως έλεγε και ένα τραγούδι. Λοιπόν, ροζ χαλαζίας, αμέθιστος, πορτοκαλί ασβεστίτης. Επιλέγετε ό,τι σας αρέσει και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποιος είναι αυτός. Όπα. Μάλιστα, έχουμε έναν βασιλιά πεντάκτηνο και 7 των ράβδων. Τι λες τώρα? Βασιλιάς πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Είναι ο πιο σταθερός από όλους τους βασιλιάδες και επίσης ο πιο πεισματάρης από όλους τους βασιλιάδες. Όταν βάλει ένα στόχο δεν τον σταματά τίποτα και κανένας. Λοιπόν, οπότε είναι ο άνθρωπος πολύ δύσκολο θα φύγει από μία σχέση. Μια χαρά ταιριάζει δηλαδή η προσωπικότητα αυτού του βασιλιά στο άνοιγμά μας, στο θέμα μας σήμερα. Κάποιος σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Είναι πάρα πολύ πιθανό να είναι αυτός ο βασιλιάς εδώ. Τώρα γιατί είναι πιο εύκολο αυτό να τον κάνεις να σε ερωτευτεί, να σε θέλει, παρά να του πεις φύγε.
Δεν φεύγει με τίποτα. Και χωρισμένοι να είστε, πάλι θα νομίζω ότι είστε μαζί. Βέβαια, εδώ έχουμε κάποια θέματα. Δηλαδή, ένα θέμα μπορεί να είναι ότι έχετε μεταξύ σας τσακωθεί και νιώθει ότι είναι υποπολιορκία, ότι πρέπει να απολογηθεί για κάτι που έχει πει, για κάτι που έχει κάνει κλπ. Αυτό είναι το ένα. Δεύτερον, αν η διένεξη αυτή δεν είναι ανάμεσά σας, δηλώνει ζευγάρια που είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο αποδεκτά και είναι υποπολιορκία αυτά τα ζευγάρια, έτσι πρέπει να κρύβονται. Πρέπει να κρύβονται γιατί έχουν την γενική κατακραυγή. Και άλλη μια εκδοχή εδώ για τη συγκεκριμένη κάρτα είναι το ότι μπορεί ο άνθρωπος αυτός πραγματικά να έχει τόσες πολλές υποχρεώσεις που να νιώθει διαρκώς σαν να είναι σε μάχη. Να τρέχει να τα προλάβει όλα. Αυτά τα τρία, αυτές τις τρεις εκδοχές και πάμε να δούμε παρακάτω. Για να δούμε εσείς τι κάνετε εδώ. Μάλιστα, κοιτάξτε τι ωραία που απεικονίζεται εδώ το 9 κούπα με ένα υπέροχο παγόνι. Τι όμορφα που είναι τα παγόνια. Λοιπόν, και έχει και πάρα πολύ ωραίους συμβολισμούς το παγόνι. Θεωρώ ότι με την κάρτα βάσης που ανοίξαμε, κάποιον άνθρωπο έχετε βάλει στο μυαλό σας, για τον οποίον εύχεστε να είστε μαζί. Θέλετε να είστε και πάλι μαζί, αν δεν είστε μαζί. Αν είστε μαζί μπορεί να εύχεστε αλλά δεν γίνεται αυτό. Κάποιος σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται και να είστε μαζί δεν γίνεται. Οπότε πάμε στο πρώτο σενάριο, κρατάμε μόνο το πρώτο σενάριο, το οποίο είπαμε εύχεστε να αλλάξει η κατάσταση, να γυρίσει ο τροχός και να είστε και πάλι μαζί. Τυχαίο, δεν νομίζω. Είναι η μία από τις δύο κάρτες που πετάχτηκαν την ώρα που ανακάτευα. Και είναι πάλι εδώ το 7 των ράβδων, που είναι η κάρτα που δηλώνει τα θέματα που σας είπα. Δεν θα τα ξανααναλύσω γιατί δεν έχει κανένα νόημα να σας κουράζω λέγοντάς σας τα ίδια πράγματα. Πολύ δυνατό το μήνυμα να εμφανιστεί η ίδια κάρτα δεύτερη φορά και τι ωραία κάρτα που έχετε και εδώ, μα τι ωραία κάρτα, είναι ο ήλιος, είναι ο ήλιος. Ο ήλιος είναι μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην Ταρό και ναι, με συγχωρείτε, αλλά παρατήρησα εδώ τώρα ότι κιόλας, δηλαδή πόσες φορές έχω χρησιμοποιήσει αυτές τις κάρτες και έχουν αρχίσει να χαλάνε στις ακρούλες και τέλος πάντων. Οκ, εντάξει, ψυχραιμία. Λοιπόν, ο ήλιος είναι μία από τις δύο καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Για μένα αυτή είναι η καλύτερη κάρτα γιατί έχει θετικές ερμηνείες για τόσους πολλούς τομείς της ζωής μας. Καλή υγεία, να ξεκινήσω από αυτό που είναι το πιο σημαντικό πάντα, παρόλο που το παραβλέπουμε και το θεωρούμε δεδομένο. Καλή υγεία, πλούτος, προαγωγή, ανάπτυξη, θετική σκέψη, ευτυχία, επιτυχία, επίτευξη στόχου, πραγματοποίηση ονείρων, τα πάντα όλα. Σύλληψη παιδιού, γέννηση παιδιού. Βεβαίως μπορεί να μιλά και για αποκάλυψη της αλήθειας. Αυτή η κάρτα, θα το δούμε στην εξέλιξή του. Αυτές οι πρώτες ενέργειες, για να δούμε παρακάτω. Τι θα δούμε. Wow. Εντάξει παιδιά, το άνοιγμά σας δεν υπάρχει. Τέτοια δυνατή, τόσο ηχηρή απάντηση, πολύ σπάνια έχει τύχει στα τόσες χιλιάδες ανοίγματα που έχω κάνει. Να έχουμε και αμέσως. Λοιπόν,
6 κούπα. Κοιτάξτε τι ωραία εδώ, απεικονίζεται με τα ελεφαντάκια. Υπέροχα. Λοιπόν, 6 κούπα είναι η κάρτα της επανασύνδεσης, παιδιά. 6 σπαθί. Είναι μία κάρτα η οποία πραγματικά έχει την επιθυμία να φέρει ισορροπία, να φέρει αποκατάσταση, σχέσεις κλπ. Άρα είμαστε συντονισμένοι πάνω κάτω στις ίδιες ενέργειες με τα 2 εξάρια εδώ, που τα εξάρια πάντοτε θέλουν την αρμονία, θέλουν την ισορροπία. Θα τα αναλύσουμε ευθύς αμέσως. Και εδώ έχουμε τον υπέροχο άσο κούπα. Όχι απλά σας σκέφτεται και βασανίζετε, αλλά θα έχετε και επιστροφή. Είναι δηλαδή πραγματικά με την κάρτα βάσης τη δική σας που είχαμε την κάρτα των ευχών. Είναι σαν να εισακούγεται η προσευχή σας και η ευχή σας μάλλον, και να επιστρέφει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας και θα κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα πάρα πολύ ωραίο, με πάρα πολύ συναίσθημα. Βέβαια, αυτό που θέλω να σας διευκρινίσω εδώ είναι ότι η κάρτα της επανασύνδεσης, επειδή είναι μια παρελθοντική κάρτα, δηλαδή αναφέρεται σε γεγονότα που έχετε ήδη ζήσει και στην αναπόλυση αυτών των γεγονότων, από την άλλη πλευρά, έτσι, για τον άνθρωπο που έχετε σκεφτεί, δεν φέρνει αλλαγές. Δηλαδή, εάν επιστρέψει πίσω και πιστέψετε ότι έχει αλλάξει κάτι από αυτά που σας οδήγησαν την πρώτη φορά στο χωρισμό, να ξέρετε ότι δεν έχει αλλάξει κάτι. Τουλάχιστον σε πρώτη φάση. Γιατί ίσως λίγο παρακάτω, εδώ με το 6 σπαθί, που είναι η κάρτα που πραγματικά έτσι μετά από μία δύσκολη κατάσταση, ένα χωρισμό, ένα τσακωμό κλπ. Έρχεται το 6 σπαθί και φέρνει πάρα πολύ ωραίες, ήρεμες και θετικές ενέργειες και αποκαθιστά τη σκέψη, εξομαλύνει την επικοινωνία, τη σκέψη, έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, οπότε μπορεί μετά, έτσι, αφού περάσετε το πρώτο στάδιο αυτό της επανασύνδεσης, μετά μπορεί να συζητήσετε μεταξύ σας και με μεγαλύτερη καθαρότητα μυαλού εννοώ και διάβγεια, να δείτε πού πρέπει κάπως να αλλάξετε κάτι προκειμένου να είστε και πάλι μαζί και να είστε και πάρα πολύ καλά μαζί. Παιδιά, είναι τόσο πολύ ωραίες οι κάρτες σας που δεν θα ανοίξω άλλες κάρτες, με τίποτα όμως, έτσι. Δεν ανοίγω τίποτε άλλο. Πραγματικά όσα ανοίγματα έχω κάνει δεν θυμάμαι ποτέ να ανοίξω αυτές τις 3 κάρτες σε σειρά, ιδιαιτέρως εδώ τα 2 εξάρια αυτά. Άρα έχετε πραγματικά να περιμένετε όσες και όσοι το επιθυμείτε, έτσι. Εννοείται αυτό, είμαστε σε γενικά ανοίγματα, το λέω, το ξαναλέω. Οπότε όσες και όσοι το επιθυμείτε, έχετε πιθανότητες να επιστρέψει στη ζωή σας ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας και φυσικά εννοείται σε όσους και όσες το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα να επαληθευτεί αυτό εδώ το άνοιγμα. Έτσι όπως σας τα είπα και ακόμη καλύτερα. Πάντως τουλάχιστον οι ενέργειες είναι εξαιρετικές. Αυτό σας λέω, εξαιρετικές. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος σε σκέφτεται και βασανίζεται. Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα εδώ, έχουμε τον άσο πεντάκτηνο.
Είναι λοιπόν πολύ πιθανόν ο άνθρωπος τον οποίον έχετε βάλει στο μυαλό σας να είναι κάποια γνωριμία στον εργασιακό σας χώρο, μπορεί ακόμη και να εργάζεστε μαζί. Σε κάθε περίπτωση δείχνει ότι το ενδιαφέρον σας είναι σοβαρό, δεν ενδιαφέρεστε δηλαδή για μία επιπόλαιη και εφήμερη σχέση και φυσικά σίγουρα θέλετε, επιθυμείτε πάρα πολύ ένα καινούριο ξεκίνημα. Για να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Μάλιστα και κάνετε και πάρα πολύ υπομονή για όλο αυτό. Υπομονή και αναμονή. Πολύ. Λοιπόν. Μάλιστα. Παιδιά, εδώ έχουμε το 2 κούπα. Αυτή την υπέροχη καταπληκτική κάρτα που θέλουμε πάντοτε να βλέπουμε όταν κάνουμε σημαντικά ανοίγματα. 2 κούπα είναι η κάρτα της αρμονικής σχέσης, της ισορροπημένης σχέσης. Υπάρχει αμοιβαία αγάπη, τρυφερότητα, νιάξιμο και υπάρχει μια εξαιρετική ερμηνεία για τη συγκεκριμένη κάρτα στην Ταρό των Δρύδιδων. Πόσο μεγάλο πάθος. Συγγνώμη, λάθος κάρτα. Λοιπόν, νιώθω σαν ένα κομπιουτεράκι και ένα κομπιούτερ, έτσι, πατάς ένα κουμπί, σαν, πώς το λέμε, το AI, την τεχνητή νοημοσύνη. Οκ, το θυμήθηκα. Κάπως έτσι νιώθω τώρα. Λοιπόν, πάμε στο 2 κούπα όμως. Είναι το αντάμωμα του μυαλού, της ψυχής, της καρδιάς και του σώματος. Είναι το απόλυτο. Τώρα πάμε να δούμε αν αυτό είναι από τη δική σας την πλευρά ή αν ισχύει για την άλλη πλευρά ή και για την άλλη πλευρά. Πω. Παιδιά, απίστευτο, δηλαδή πόσα σπαθιά. Έχω πάθει σοκ. 1, 2, 3, 4 κάρτες σπαθιά. Πω. Λοιπόν, πού να αρχίσω και πού να τελειώσω δεν ξέρω. Πάμε να τα πάρουμε με τη σειρά. Είναι νομίζω το καλύτερο που μπορώ να κάνω. Η πρώτη κάρτα εδώ είναι ο Αυτοκράτορας. Ο Αυτοκράτορας, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ δυναμικός, ο οποίος βάζει πάντα μπροστά τη λογική του και πίσω το συναίσθημα. Τον ενδιαφέρει πάρα πολύ να είναι η ζωή του σε τάξη, έχει στόχους πολύ υψηλούς, έχει μεγάλη αυτοπεποίθηση, αλλά όπως έχω πει αρκετές φορές όταν κάνουμε αισθηματικό άνοιγμα και εμφανίζεται ο Αυτοκράτορας και ειδικά που ακολουθούν όλες αυτές οι κάρτες, ότι ακόμα και ένας Αυτοκράτορας μπροστά στον έρωτα μπορεί να χάσει τα αυγά και τα καλάθια. Λοιπόν, και κάπως έτσι φαίνεται ότι έχει γίνει εδώ. Ακολουθεί μία βασίλισσα σπαθί. Η βασίλισσα σπαθί λοιπόν είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της ηθικής, της εντιμότητας, των ξεκαθαρισμάτων. Είναι μια κάρτα η οποία έχει συνδεθεί πάρα πολύ με το χωρισμό επίσης και όταν αναφέρεται σε καταστάσεις μιλά για τις περιπτώσεις που καταραίουν τα ψέματα και οι ψευδαισθήσεις και η αλήθεια γίνεται ορατή. 10 σπαθί. Στην κλασική ταρό απεικονίζεται με έναν άντρα, ο οποίος είναι πεσμένος μπρούμητα και έχει φάει 10 σπαθιά στην πλάτη. Εδώ το έχουν πολύ αναβαθμίσει το θέμα και είναι, εδώ βλέπετε πως είναι, τρυπημένη, καημένη κοπέλα. Λοιπόν, πόνος παιδιά, πολύ, πολύ μεγάλος πόνος. Είναι μια από τις έτσι βαριές συναισθηματικά κάρτες που έχουμε στην ταρό. Και μιλά για κάποιον που έχει πληγωθεί πάρα πολύ μετά από ένα χωρισμό, νιώθει προδομένος, νιώθει απελπισμένος, νιώθει ότι έχει πιάσει πάτο.
ακόλουθο σπαθί. Είναι εδώ, έχουμε τον κουτσομπόλι, έχουμε τον κατάσκοπο και μπορεί να σας παρακολουθεί. Καθώς επίσης, αναφορικά με τις σχέσεις, η κάρτα αναφέρεται σε ξαφνικούς και έντονους καυγάδες. Και εδώ έχουμε το 5 σπαθί. Είπαμε, εδώ έχουμε όλα τα σπαθιά μαζεμένα. Λοιπόν, το 5 σπαθί, το οποίο είναι η κάρτα της ήττας, δηλαδή είναι σαν να νιώθει ο άνθρωπος αυτός ότι έχει αποχωρήσει ηττημένος. Έτσι, το έχει χάσει το παιχνίδι, ας πούμε, και αποχωρεί ηττημένος. Πολύ δύσκολα τα πράγματα, το βλέπετε, και βέβαια για να έχουμε όλες αυτές τόσο πάρα πολύ δύσκολες κάρτες, προφανώς σας σκέφτεται συνέχεια, έτσι, δεν το συζητώ αυτό. Γιατί διαφορετικά θα βλέπαμε κάποιες άλλες κάρτες, άσχετες, που θα μας περιέγραφαν τη ζωή του στο τώρα, και δεν θα υπήρχαν όλα αυτά τα πάρα πολύ δύσκολα πράγματα που έχουμε δει μέχρι στιγμής. Για να δούμε τι άλλες εξελίξεις θα υπάρξουν, για να δούμε. Ξέχασα να σας πω εδώ η Βασίλισσα Σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ είναι ο Διάβολος, που δεν έχει καμία σχέση φυσικά με το διάβολο όπως τον ξέρουμε από τα θρησκευτικά. Δείχνει καταστάσεις που ένας άνθρωπος νιώθει ότι είναι έρμεο, δηλαδή και εγκλωβισμένος. Είναι οι αιμονές, είναι οι εξαρτήσεις, είναι ο εγκλωβισμός σε μια κατάσταση από την οποία πιστεύει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Σας το λέω ξεκάθαρα, ότι ναι, σας σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται, αλλά μέχρι εκεί, έτσι, δεν πρόκειται να υπάρξει κάποια εξέλιξη, τουλάχιστον στο άμεσο μέλλον. Λοιπόν, είναι εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη σε μια κατάσταση από την οποία δεν μπορούν να ξεφύγουν, τουλάχιστον αυτό πιστεύουν, γιατί η κάρτα το λέει πάρα πολύ καθαρά ότι αν το πιστέψουν και το προσπαθήσουν μπορούν να ξεφύγουν από όποια δυσκολία. Επίσης μπορεί να αναφέρεται σε μία μάχη που έχει να δώσει, μία δυσκολία που έχει να ξεπεράσει. Μπορεί να δηλώνει ότι γενικότερα έτσι στη ζωή του ή στη ζωή της είναι άνθρωποι της υπερβολής, έτσι. Η κάρτα του διαβόλου είναι μια κάρτα η οποία δείχνει την υπερβολή στα πάντα και επίσης μια κάρτα που δημιουργεί και πολλά αρνητικά συναισθήματα, γιατί όποιος νιώθει ότι είναι εγκλωβισμένο σε μια κατάσταση και τα χέρια του δεμένα, βέβαια είναι πολύ λογικό να έχει θυμό, να έχει μπλοκαρισμένο συναίσθημα. Ίσως γι' αυτό είδαμε και τόσα πολλά σπαθιά. Γιατί και ο αυτοκράτορας, έτσι, τη λογική βάζει μπροστά. Δηλαδή, εκτός από την κάρτα εδώ που έχουμε το διάβολο, όλες οι άλλες κάρτες έχουν να κάνουν με το μυαλό, με τις σκέψεις. Γιατί, έτσι, εδώ είναι πολύ πιθανό ότι σκέφτεται, έχει θυμό, έχει όλες αυτές τις αρνητικές έτσι, εκφάνσεις, αλλά μέχρι εκεί, όπως σας είπα. Αυτά για εσάς, αγαπημένες και αγαπημένοι, ναι. Εδώ δεν είπαμε ποιο ζώδιο έχουμε, γιατί έχουμε 3 εδώ στο δικό σας άνοιγμα. Αν σας ταιριάζει η ιστορία και δεν ταιριάζουν τα ζώδια, εννοείται ότι δεν έχει καμία σημασία. Κρυός, Ζυγός, εγώκερος. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Ποιος σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται.
Μάλιστα, δεν ξέρω ποιος σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται, αλλά σίγουρα εδώ με τη συγκεκριμένη καρτούλα είναι πιθανό κάποιοι από εσάς να βασανίζεστε και εσείς. Την άλλη πλευρά θα το δούμε αν βασανίζετε, γιατί έχουμε μία κάρτα που μπορεί να μας δηλώνει πολύ έντονο στρες και την αίσθηση ότι κάποιος θα σας τραβήξει το χαλί κάτω από τα πόδια. Που σίγουρα βέβαια αυτή είναι μια πάρα πολύ αρνητική, έτσι, ένα πολύ αρνητικό συναίσθημα και θέλω να σας πω ότι επειδή ακόμα είμαστε υπό την επίρρεια της Πανσελίνου, αν όντως δεν υπάρχει κάποιος λόγος αντικειμενικός, εντάξει, χαλαρώστε, θα περάσει, θα περάσει. Κάντε κάτι που σας ευχαριστεί και θα περάσει. Λοιπόν, τώρα, στα ερωτικά είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να μιλά για μια σχέση που δεν είναι κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο ή από τις οικογένειές σας αποδεκτή. Έχει θέματα. Εδώ υπάρχουν θέματα. Άλλη μια ερμηνεία αναφορικά με τα αισθηματικά είναι ότι μπορεί να νιώθετε ότι ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας ότι σας έχει απορρίψει. Για να δούμε. Μάλιστα. Σήμερα κάνει παρέλαση ο διάβολος. Άλλες μέρες κάνει αυτοκράτηρα, άλλες μέρες κάνει ο διάβολος. Δεύτερη φορά τον ανοίγω σήμερα. Λοιπόν, εδώ ο διάβολος, που το έχω πει πάρα πολλές φορές ότι δεν έχει καμία σχέση με τον διάβολο έτσι όπως το γνωρίζουμε από τα θρησκευτικά, είναι μία κατάσταση που κάποιος νιώθει ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα, να ξεφύγει από έναν εγκλωβισμό, οτιδήποτε μπορεί να τον κάνει να φαίνεται ανίσχυρος, ότι δεν έχει αυτό τον έλεγχο της ζωής του, που είναι αιμονές, είναι εξαρτήσεις κάθε είδους, έτσι, εξαρτήσεις δεν είναι μόνο από το ποτό ή από τα ναρκωτικά ή γενικότερα από ουσίες. Μπορεί να είναι από το φαγητό, μπορεί να είναι από την εργασία, εργασιομανία. Γενικά είναι μια κάρτα που δείχνει την υπερβολή στα πάντα. Επίσης μπορεί να μας δηλώνει ότι υπάρχει κάποιος τώρα ή εσείς ή η άλλη πλευρά αντιμετωπίζετε ένα σοβαρό πρόβλημα και μπορεί να χρειαστεί να δώσετε και μία μάχη. Τα συναισθήματα τα οποία δημιουργεί η κάρτα είναι αρνητικά βέβαια και το θεωρώ πάρα πολύ λογικό, γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος νιώθει ότι είναι εγκλωβισμένος σε μια κατάσταση που δεν μπορεί να ξεφύγει, αυτό ναι, είναι πολύ λογικό να του δημιουργεί θυμό και μπλοκαρισμένο συναίσθημα γενικότερα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Μάλιστα έχουμε και το άρμα. Πολύ μεγάλη αρκάνα, παιδιά. Το άρμα έρχεται για να μας δηλώσει περαιτέρω δυσκολίες σε αυτή τη σχέση. Μπορεί να είναι μία σχέση εξ αποστάσεως, μπορεί να είναι μία σχέση που υπάρχουν πολύ σημαντικές, έτσι, ουσιαστικές διαφορές μεταξύ σας ή που υπάρχουν άνθρωποι που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους σε αυτή την ιστορία. Αναφέρομαι σε παράλληλες σχέσεις, παιδιά, έτσι. Ή όπως σας είπα σε σχέσεις εξ αποστάσεως, γενικά πάντως φαίνεται εδώ με τις δύο αυτές κάρτες και με τις τρεις δηλαδή βέβαια, ότι υπάρχουν αρκετά σοβαρά θέματα ανάμεσά σας τα οποία θα πρέπει να ξεπεραστούν. Θα το δούμε ευθύς αμέσως, αν και εφόσον θα ξεπεραστούν. Wow! Η ανατροπή της ανατροπής, ανατροπή. Μάλιστα. Λοιπόν, εντάξει, πολύ δύσκολη κατάσταση είναι, μα πάρα πολύ δύσκολη. Πιστεύω το ξέρετε πάρα πολύ καλά, για όσους ισχύει αυτό το άνοιγμα το ξέρετε. Λοιπόν, έχω εδώ τον πύργο, που ο πύργος είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί πάρα πολύ με το χωρισμό βέβαια, έτσι, και με ξαφνικά ευνίδια γεγονότα τα οποία έρχονται και φέρουν τα πάνω κάτω στη ζωή μας. Και δίπλα έχουμε το 2 κούπα, που είναι η υπέρτατη κάρτα που θέλουμε να βλέπουμε σε αισθηματικά ανοίγματα. Μας δηλώνει λοιπόν ότι ο άνθρωπος αυτός, ναι, σίγουρα σας σκέφτεται συνέχεια και ότι βασανίζεται επίσης, είναι σίγουρο, γιατί
όταν έχουμε τόσο μεγάλη σύγκρουση, από τη μία το χωρισμό και από την άλλη την απόλυτη αγάπη, αυτό είναι πολύ συγκρουσιακό από μόνο του. Από την άλλη, είναι σαν να θεωρεί ότι δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει τίποτα ανάμεσά σας να αναστρέψει αυτήν την κατάσταση. Κάπου θέλει να το πάρει απόφαση, να το πιστέψει πραγματικά ότι πρέπει να τον κλείσει αυτό τον κύκλο. Μετά πάλι έτσι του έρχεται ή της έρχεται μια επιθυμία και είναι πολύ πιθανό να σας παρακολουθούν, παιδιά, επίσης, να ξέρετε. Μάλιστα. Λοιπόν, ήλιος, μία από τις δύο καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. 3 κούπα και βασιλιάς σπαθί. Λοιπόν, από ζώδια τι έχουμε, παιδιά? Εδώ έχουμε μόνο το ζώδιο του υδροχόου, καθαρό εννοώ ζώδιο. Έχουμε μόνο το ζώδιο του υδροχόου, όχι, έχουμε και το ζώδιο του σκορπιού εδώ. Λοιπόν, άλλη μια ένδειξη, εδώ έχω μια ένδειξη μάλλον ότι πρόκειται για μια σχέση, ίσως παράλληλη σχέση, έτσι που είτε εσείς είστε είτε η άλλη πλευρά είναι το τρίτο πρόσωπο σε αυτή την ιστορία. Οπότε αμέσως έχουμε άλλη μία επιβεβαίωση και πιστεύω, ξέρετε, ότι υπάρχει και ο φόβος της αποκάλυψης, ο φόβος της αλήθειας. Γι' αυτό λοιπόν και αυτός ο άνθρωπος δεν θα κάνει απολύτως καμία κίνηση. Πιστεύω ότι απευθύνεται το συγκεκριμένο άνοιγμα σε όσες και σε όσους ήσασταν σε σχέση ή ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που είναι σε γάμο ή είστε εσείς σε γάμο, κάτι τέτοιο υπάρχει εδώ. Λοιπόν, και φοβάται πάρα πολύ τις αποκαλύψεις. Μην όλα αυτά μαθευτούν και τι θα γίνει παρακάτω. Άρα αποφασίζει ότι παρόλο έτσι που να ξέρετε σίγουρα ότι σας σκέφτεται και το συναίσθημα άλλωστε το είδαμε πολύ καθαρά εδώ στο δικό σας άνοιγμα. Δεν έχει κάτι παραπάνω από αυτή την κάρτα. Βάζει τον εαυτό του ή τον εαυτό της σε ένα πολύ αυστηρό πλαίσιο με απόλυτη πειθαρχία και θέλει σε κάθε περίπτωση να τυθασεύσει το συναίσθημα, γιατί ο βασιλιάς σπαθί το συναίσθημά του το μαζεύει. Δεν το φανερώνει ποτέ, γιατί νομίζει κιόλας, πιστεύει ότι δεν πρέπει να το φανερώνει. Είναι λογικός, έτσι, η λογική μπροστά πάντα και είναι πάρα πολύ πειθαρχημένος. Έχει στρατιωτικές αρετές και πιστεύω ότι ο άνθρωπος αυτός, επειδή συνειδητοποιεί ότι δεν γίνεται δεν διακινδυνεύει να αποκαλυφθεί αυτό όλο το μεταξύ σας, με τίποτα όμως δεν το διακινδυνεύει και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο βάζει τον εαυτό του ή τον εαυτό της σε περιορισμό, σε απόλυτη πειθαρχία, προσπαθεί να καταπιεί το συναίσθημα και αυτά. Λοιπόν, πάντως σίγουρα υπάρχει κάποιος ή κάποια για τους κυρίους της παρέας που σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.